Γεια σας και καλώς ήρθατε πάλι πίσω εδώ στο κανάλι μου Giovanni Ioannou. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι που ενθουσιάζει κάθε φωτογράφο, τη φωτογραφία τοπίου. Είναι μια τεχνική που μας επιτρέπει να απαθανατήσουμε τη μαγεία της φύσης και της γης γύρω μας, αποτυπώνοντας μοναδικές εικόνες που μας συνδέουν με το περιβάλλον γύρω μας. Είτε είστε αρχάροι είτε έμπειροι, οι συμβουλές που θα μοιραστώ σήμερα θα σας βοηθήσουν να βελτιώσετε τις λήψεις σας και να δημιουργήσετε πιο εντυπωσιακά τοπία. Ας ξεκινήσουμε με τις πρώτες 10 συμβουλές που θα σας κάνουν καλύτερους φωτογράφους τοπίου. Πρώτη συμβουλή: η ώρα κατά την οποία θα φωτογραφίσετε είναι καθοριστική για την ποιότητα των λήψεών σας. Μία από τις πιο σημαντικές συμβουλές στη φωτογραφία τοπίου είναι η κατανόηση των χρυσών ωρών. Δηλαδή, την πρώτη ώρα μετά την ανατολή του ήλιου και την τελευταία πριν από τη δύση του. Αυτές οι ώρες προσφέρουν το καλύτερο φως για εντυπωσιακές φωτογραφίες. Οι σκιές είναι πιο μαλακές και οι αποχρώσεις του ουρανού είναι ζεστές και όμορφες. Αντίθετα, κατά τη διάρκεια της ημέρας, όταν ο ήλιος είναι στην κορυφή του, όπως το μεσημέρι, το φως μπορεί να είναι πολύ σκληρό και να προκαλέσει υπερβολική αντίθεση και σκιές, κάτι που μπορεί να καίει τις φωτεινές περιοχές της εικόνας σας. Αν η φωτογράφηση του τοπίου σας γίνεται κατά τη διάρκεια της ημέρας, δοκιμάστε να βρείτε σκιά ή να χρησιμοποιήσετε φίλτρα για να ελέγξετε την ένταση του φωτός. Δεύτερη συμβουλή: η σύνθεση είναι η καρδιά κάθε φωτογραφίας και μπορεί να κάνει τη διαφορά μεταξύ μιας καλής και μιας εκπληκτικής φωτογραφίας τοπίου. Ο πιο γνωστός κανόνας σύνθεσης είναι ο κανόνας των τρίτων. Αυτός ο κανόνας βασίζεται στη διαίρεση της εικόνας σε τρίτα, τόσο οριζόντια όσο και κάθετα, δημιουργώντας 9 ίσα μέρη. Οι βασικές γραμμές του τοπίου, όπως ο ορίζοντας, τα μονοπάτια ή οι μεγάλες πέτρες πρέπει να τοποθετούνται στα σημεία τομής των γραμμών. Αυτό βοηθά να δημιουργηθεί ισορροπία και ενδιαφέρον, κάνοντας την εικόνα πιο δυναμική και ευχάριστη στο μάτι. Μην ξεχάσετε να προσέχετε και την αναλογία του ουρανού και της γης. Αν έχετε ένα εκπληκτικό ουρανό, αφήστε τον να καταλαμβάνει περισσότερο χώρο στην εικόνα σας. Τώρα, για να δημιουργήσετε δυνατές φωτογραφίες τοπίου, είναι σημαντικό να μην μείνετε πάντα στην ίδια θέση ή να τραβήξετε φωτογραφίες από το ίδιο σημείο. Αναζητήστε νέες γωνίες, διαφορετικές προοπτικές και μην φοβάστε να κινηθείτε λίγο πιο έξω από τη συνάνεσή σας. Μερικές φορές μια μικρή αλλαγή στη θέση σας μπορεί να προσφέρει ένα εντελώς νέο πλάνο, να κάνει τη φωτογραφία σας πιο ενδιαφέρουσα και να αναδείξει το τοπίο με έναν απροσδόκητο τρόπο. Εξετάστε το ενδεχόμενο να κατέβετε σε χαμηλότερο ή ψηλότερο σημείο για να πειραματιστείτε με τη χρήση φυσικών στοιχείων του περιβάλλοντος, όπως δέντρα ή βράχια, για να δημιουργήσετε βάθος στην εικόνα σας. Τα φίλτρα, απ' την άλλη, είναι απαραίτητα εργαλεία στη φωτογραφία τοπίου που σας επιτρέπουν να βελτιώσετε την ποιότητα της εικόνας σας. Τα φίλτρα ND είναι ιδανικά για να ελέγξετε την ένταση του φωτός, κάτι που είναι ιδιαίτερα χρήσιμο κατά τη διάρκεια της ημέρας όταν ο ήλιος είναι έντονος. Το φίλτρο Polarized είναι πολύ χρήσιμο για την ενίσχυση των χρωμάτων του ουρανού και την απομάκρυνση των αντανακλάσεων από επιφάνειες όπως το νερό ή το χιόνι. Η φύση τώρα έχει απίστευτη δύναμη και δυναμική και μπορεί να προσφέρει εκπληκτικές δυνατότητες για τη φωτογραφία τοπίου. Μην περιορίζεστε μόνο σε απλά πλάνα του τοπίου. Αν κοιτάξετε πιο προσεκτικά, μπορείτε να βρείτε ενδιαφέροντα στοιχεία που προσθέτουν βάθος και χαρακτήρα στη φωτογραφία σας. Χρησιμοποιήστε τη δύναμη του ανέμου για να δημιουργήσετε κίνηση στο νερό, στα δέντρα ή στα φύλλα. Οι ομίχλες και οι καταιγίδες μπορούν να προσθέσουν ατμόσφαιρα και μυστήριο στις φωτογραφίες σας. Μην ξεχνάτε τη δύναμη των καιρικών φαινομένων και την μοναδικότητα που προσφέρουν σε κάθε τοπίο. Έκτη συμβουλή: η σωστή έκθεση είναι θεμελιώδης για να αποτυπώσετε τα τοπία με την καλύτερη δυνατή λεπτομέρεια. Ανάλογα με τη σκηνή που φωτογραφίζετε, ίσως χρειαστεί να παίξετε με τις ρυθμίσεις της έκθεσης. Για παράδειγμα, όταν φωτογραφίζετε ένα τοπίο με έντονο φως και σκιές, όπως κατά την ανατολή ή τη δύση του ήλιου, μπορεί να χρειαστεί να ρυθμίσετε την έκθεση για να κρατήσετε λεπτομέρειες τόσο τις φωτεινές όσο και στις σκοτεινές περιοχές. Ένα καλό κόλπο τώρα είναι η χρήση της τεχνικής του bracketing, όπου τραβάτε πολλές λήψεις με διαφορετικές ρυθμίσεις έκθεσης και μετά επιλέγετε την καλύτερη ή κάνετε σύνθεση σε λογισμικό επεξεργασίας φωτογραφίας. Αυτό θα σας επιτρέψει να αποτυπώσετε το πλήρες δυναμικό εύρος του τοπίου
και να ενισχύσετε την αντίθεση για μια πιο εντυπωσιακή εικόνα. 7η συμβουλή: όταν φωτογραφίζετε τοπία, ειδικά σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού ή όταν επιθυμείτε μεγαλύτερη διάρκεια έκθεσης, το τρίποδο είναι απαραίτητο. Η σταθερότητα του τρυπόδου σας επιτρέπει να χρησιμοποιήσετε πιο αργές ταχύτητες κλίστρου χωρίς να δημιουργούνται θολές εικόνες λόγω της κίνησης της κάμερας. Αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό όταν φωτογραφίζετε τοπία με πολλή λεπτομέρεια ή όταν χρησιμοποιείτε μεγαλύτερους φακούς. Ένα τρίποδο προσφέρει επίσης την ευχέρεια να πειραματιστείτε με τις γωνίες λήψης και τις συνθήκες σας, καθώς μπορεί να κρατήσει την κάμερα σταθερή ενώ εσείς έχετε το χρόνο να προσαρμόσετε τις ρυθμίσεις της κάμερας ή να περιμένετε την κατάλληλη στιγμή για να τραβήξετε την τέλεια εικόνα. 8η συμβουλή: ο φακός που χρησιμοποιείτε μπορεί να έχει σημαντική επίδραση στην τελική εικόνα σας. Πειραματιστείτε με διαφορετικά εστιακά μήκη για να πετύχετε το αποτέλεσμα που επιθυμείτε. Οι ευρυγόνιοι φακοί π.χ. 16 χιλιοστά ή 24 χιλιοστά είναι εξαιρετικοί για να αποτυπώσουν μεγάλες εκτάσεις τοπίων, δίνοντας μια αίσθηση βάθους και μεγέθους. Απ' την άλλη, οι τηλεφακοί π.χ. 70 ή 200 είναι ιδανικοί όταν θέλετε να συμπιέσετε τα στοιχεία τοπίου, κάνοντας τα να φαίνονται πιο κοντά το ένα στο άλλο. Κάθε φακός δημιουργεί διαφορετική αίσθηση και ρυθμίζει την αντίληψη του βάθους στο τοπίο, οπότε το να χρησιμοποιείτε διαφορετικούς φακούς για διαφορετικές συνθήκες μπορεί να σας δώσει πολλές δημιουργικές δυνατότητες. Συμβουλή 1: η φωτογραφία τοπίου απαιτεί συχνά υπομονή. Είναι πολύ πιθανό να χρειαστεί να περιμένετε ώρες ή ακόμα και μέρες για να βρείτε το κατάλληλο φως, τις σωστές καιρικές συνθήκες ή τη στιγμή που το τοπίο είναι στην καλύτερη του κατάσταση. Όταν έχετε το χρόνο να παρατηρήσετε και να περιμένετε την ιδανική στιγμή, οι φωτογραφίες σας θα γίνουν πιο δυνατές και πιο εντυπωσιακές. Η υπομονή είναι κλειδί όταν προσπαθείτε να εχμαλωτίσετε την τέλεια στιγμή της φύσης. Είτε πρόκειται για την ώρα του ηλιοβασιλέματος, την αντανάκλαση ενός βουνού στο νερό ή τη στιγμή που η ομίχλη αρχίζει να διαλύεται και αποκαλύπτει το τοπίο κάτω από αυτήν, μην βιαστείτε και επιδιώξτε να καταγράψετε την ατμόσφαιρα του τοπίου με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. 10η συμβουλή: αφού έχετε τραβήξει την εικόνα σας, η επεξεργασία μπορεί να ενισχύσει τα χαρακτηριστικά του τοπίου που θέλετε να τονίσετε. Μην φοβάστε να κάνετε επεξεργασία για να φέρετε τα χρώματα και τις λεπτομέρειες στην επιφάνεια. Χρησιμοποιήστε εργαλεία όπως το Lightroom ή το Photoshop για να διορθώσετε την ισορροπία των λευκών, να ενισχύσετε την αντίθεση και να διορθώσετε τυχόν υπερβολική έκθεση ή σκιές. Είναι σημαντικό να μην υπερβείτε με την επεξεργασία, ο στόχος είναι να ενισχύσετε την εικόνα χωρίς να την κάνετε υπερβολικά επεξεργασμένη. Η επεξεργασία μπορεί επίσης να βελτιώσει την ατμόσφαιρα της φωτογραφίας, προσφέροντας την αίσθηση της μαγείας που μπορεί να δημιουργήσει το φως ή τα καιρικά φαινόμενα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο μέχρι το τέλος. Ελπίζω οι 10 συμβουλές που μοιράστηκα μαζί σας να σας βοήθησαν να βελτιώσετε τις φωτογραφίες τοπίου σας και να δημιουργήσετε πραγματικά εντυπωσιακά αποτελέσματα. Τώρα, πριν κλείσω, θέλω να μοιραστώ μαζί σας ένα έξτρα tip που μπορεί να κάνει τη διαφορά στην επόμενη λήψη σας. Όταν φωτογραφίζετε τοπία, δοκιμάστε να ενσωματώσετε ανθρώπους ή ζώα στην εικόνα σας για να δώσετε κλίμακα και ζωή στο τοπίο. Ένα μικρό άτομο ή ζώο μπορεί να προσθέσει βάθος και να βοηθήσει το θεατή να εκτιμήσει την κλίμακα τοπίου. Αυτό το απλό κόλπο μπορεί να κάνει τις φωτογραφίες σας πιο δυναμικές και ελκυστικές. Μην ξεχνάτε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι αν βρίσκετε χρήσιμες τις συμβουλές και να μείνετε συντονισμένοι για περισσότερα βίντεο φωτογραφίας. Καλή τύχη με τις φωτογραφίες σας και όπως πάντα απολαύστε τη διαδικασία. Γεια σας!